παιδιά, παίξουμε σήμερα Hero Zero. Όσοι το έχουν παίξει και το έχουν βαρεθεί θα πούνε ένα dislike. Ποφ. Λογικά αυτό κάνετε. Όσοι το έχουν παίξει. Όσοι το έχουν παίξει. Θα είναι μια καλή αρχή να το αρχίσει. Ναι. Εγώ δεν το έπαιζα. Το έπαιζα πολύ παλιά. Είχα απορριφθεί, είχα βάλει και pay. Αλλά τώρα όπως βλέπετε 0 τώρα. Και το έπαιζα. Είχα κάνει μια δικιά μου ομάδα μαζί με τον Κώστα. Ναι. Καλούτσικοι ήτανε. Έτσι έμπαιναν κάποιοι. Είχαμε 20 άτομα. Ναι, κάπου εκεί. 200 level ήταν κάποιοι. Ναι. Και μετά το βαρθήκαμε και εγώ και ο Κώστας παίζαμε LOL. Απορθήκαμε το LOL. Και το παρατήσαμε. Μετά απορθήκαμε. Ναι. Λοιπόν, και τώρα ξαναμπαίνει ο Κώστας με τον αδερφό του και μπορούμε ξανά. Και με μπορούν και εμένα. Δηλαδή είναι ένα απορροτικό παιχνίδι. Όσοι δεν το ξέρουν θα μπουν έτσι για πλάκα για να το παίξουν. Θα σας πω και πού μπορείτε να το βρείτε. Θα το γράψω και στο description κάτω. Μπορείτε να το βρείτε στο Facebook, άμα έχετε. Θα πάτε σε Hero Zero, θα σας το βγάλει. Ή θα παίξετε και στο Internet. Hero Zero, κάνετε ένα account δικό σας με κωδικό και τα πάντα και μπαίνετε. Εγώ σε ποια version είμαι? Τζερένα. Για να δούμε. Τέλος πάντων. Χεσείτε. Τέλος πάντων. Νομίζω είμαι GR1. Δεν Τζερένα. Ναι, για να ξέρετε. Λέγομαι Μαλάκα 75. Ο Κώστας είμαστε σε αυτήν την ομάδα που λέτε είναι ομαδάρα. Όλα full τα έχει. Κάθε μέρα με λένε όταν ήμουν μικρό. Ωραία. Να ωραίος. Άι Βασίλης ρε. Όλα η Βασιλικάτζης Κούφος, Πιγκουίνος, το Penguin που πάει 30 level, αυτός είναι. Με περνάει για, δεν φαίνεται, 634. Πολύ τέλειος. Τέλος πάντων, εγώ τώρα το άρχισα, αυτός είχα ρίξει πριν ένα μήνα, μια εβδομάδα. Λοιπόν, είχα κάνει αυτές τις αποστολές, πήρα εδώ 2 items. Εδώ πέρα αυτός το έχει, πόσο εκατό είσαι? Το κάνω. Ναι. Και δεν γίνεται σκούφα. Τα Βασίλη. Μόνο αυτό. Ναι, το κάνω. Πόσος ήτανε? Σε 60. Τέλειο. Και είναι set από... Είναι ομάδα. Εδώ μπορεί να βρεις διάφορους. Να, εγώ είμαι αυτός. Χωρίς αυτό το YouTuber XB. Λογικά δεν είναι σε αυτή την version. Είναι νομίζω στην 5. Δεν θυμάμαι. Να πατάτε εμένα. Να με δείτε έτσι. Είδες pro play. Εδώ είμαι αυτός. Και έχω μια σκατά ομάδα. Που ούτε καν έχω πληρώσει να σου το πω έτσι. Δικιά τους. Ναι, ομάδα μια σκατά είναι. Δεν θυμάμαι καν πώς τη λένε. Ωραία. Για όσους δεν ξέρουν, γιατί είναι πολύ βαρετό και όχι βαρετό. Το βίντεο αυτό το κάνω για όσους δεν ξέρουν λογικά. Γιατί όσοι ξέρουν, εντάξει. Δεν θα κάνω κάτι καινούριο. Εδώ κάνεις αποστολές. Έχεις λεφτά. Ναι, και τότε χρειάζομαι 2. Έχει βγει τώρα κάτι καινούριο αυτό. Δεν χρειάζεται καν να ψάχνεις όπου θες. Ναι, αυτό είναι πολύ τέλειο. Πολύ τέλειο, πολύ χρήσιμο. Να δεις, βλέπεις εδώ ποια item θέλει. Και αποστολή να κάνεις. Να, αυτή αποστολή. Δες, αυτή είναι πάντα. Και αυτή αποστολή είναι. Ναι, άμα την παίξεις, άμα την νικήσεις αυτή είναι την αποστολή, Ναι, θα ξέρω. κάνεις τέτοιο. Άμα Ναι. δεν έχεις παίξει την. Και είναι πολύ τέλειο. Δηλαδή σου λέει και αποστολές. Εν τω μεταξύ δεν τις χαιράμε. Δεν ξέραμε ποια κάνω αποστολή και ποια όχι. Πολύ τέλειο. Πολύ τέλειο. Μπαμ. Έγινε. Πλάκα, με χασομάρα είχαμε κάνει. Η ομάδα, εδώ μπορούμε να πολεμήσουμε. Για παράδειγμα, λίγο να δούμε. Θα πολεμήσουμε σε αυτό γιατί είμαι πολύ κατά. Αυτό πώς Κάποιο ανεβαίνουμε. λόγο, εγώ έχω 20 βλά. Το ξέρω. Silver. Στο πολέμου. Όχι, δεν έχω αποκλείσει. 60 έχω εγώ κάθε Με φορά. πολέμησαν. Νίκησα! Για δούμε την view, hero και replay fight. Λοιπόν, για να δούμε. Το γουρουνάκι μου είναι έτσι ντυμένο, ωραίο, έτσι με τα μπουτσάλια του και τρώνε και πιγκ. Πίγκι. Τερτίγας. Τερτίγας. Ηλίας. Δεν δείτε πώς θα το κάνω. Σκόνη. Είναι πιο πολλά λεπτά και είναι καλύτερο από μένα. Και εδώ πέρα πατάτε το skip για να... Ξέρετε. Ναι. Άμα θέλετε να σταματήσει τέτοια. 200. Και ένα τουρνουά που Ας θα κάνουμε... Ναι.
Για πες μου αυτό. Αυτά πώς ανεβαίνουν, για πες μου. Κανονικός. Ναι, νικάω. Είχα νικήσει 3. Τι σου πω. Πες μου αυτό το βλάκο. Ω, τον έχω. Τον έχω. Θα χάσει εκεί, επειδή έχει... Σκατά είναι. Αυτό πώς το λέμε λέει στον βοηθός. Πώς θα τον έχω. Αυτό τι κάνει, δείχνει. Α, μάλλον. Τον νικάω. Ω, τι σπαστικό που είναι αυτό ρε. Δεν ξέρεις γιατί για πόσο ρε άντε τώρα. Έχασα. Α, χέσου ρε ηλίθιο, άντε χέσου. Και τώρα κάνω χα. Και τώρα δεν κάνω χα. Και τώρα κάνω... Όχι ρε, όχι. Όχι ρε. Και τώρα κάνω τώρα αυτόν που κάνει το μυαλό, πώς λέει το ουλτί. Θα χαζομάρα λέγεται. Δεν έχεις δηλαδή που μας έλεγες. Είδες. Δείξτε τις χαρτές πάνω. Ωραία, γίνεται το mission. Μια στιγμή εδώ να σας δείξω. Βλέπω εδώ έχω όλα τα diamond. Τα diamond λέω, τα επικά. Βλέπετε που είναι συν, ενώ είναι πλην. Είναι γιατί έχω αυτό το μηχανηματάκι. Να δείτε. Λοιπόν. Δεν είναι πλην 16. Όμως είναι συν, Συν... Τι ας πω τώρα, δεν βρίσκω. Δες. Γιατί έχω το πακέτο, γι' αυτό είναι συν. Ενώ άμα βάλω αυτό. Κατάλαβε. Δες. Είναι πλην 16, αλλά είναι συν. Να δες. Θα επεκτείνει, ενώ αυτό δεν κάνει τίποτα. Τέλειο, Γιατί δεν το βάλω. Δεν κάνει τίποτα, να. Γιατί να χαζομάρα, όχι, τα θέλω να το κρατήσω. Το έχω ξοδέψει 9 ντόνατ, δεν θα το κρατήσω. Το κρατήσω. Οκ. Εδώ είναι τα boost. Boost, να skill boost. Όταν πέρασες εδώ πέρα γίνεσαι πιο καλός. Δηλαδή τώρα εγώ έχω 1700 δύναμη, 1600 armor. Armor λέω. Ζωή. Αν πατήσεις αυτό θα γίνει 1800, 1700 κάπου εκεί. Το ξέρω. Αυτά είναι για mission, δηλαδή να γίνονται πιο γρήγορα. Αυτό γιατί το έχω τόσο λίγο. Το κάνω. Αυτό είναι για work, για εφημερίδα. Είναι λίγο εγώ, γιατί δεν έχω πει ότι τη βάζω να το έχω. Να, εφημερίδα. Μια στιγμή να κάνει την αποστολή, θα τη δείτε. Αυτά έχεις κάνει. Αυτό δεν με νοιάζει, δεν μπορεί να κοίτης. Λοιπόν. Πάτε λίγο. Αυτό πρέπει να κάνεις, Τι σου κάνει. Κάτω βλάκα, στο ξέρεις τι λέω, αυτό μου έδωσε εμένα. Δεν το έχω κάνει, το δώσω. Λοιπόν, τώρα γιατί μέχρι να περιμένουμε την αποστολή και είναι λίγο βαρετό το παιχνίδι για βίντεο, θα σας εξηγήσουμε τι θα κάνουμε στο βίντεο το Minecraft single player. Επειδή εγώ και ο Κώστας μένει στο Ισόγειο και εγώ μένω στο δεύτερο ορθό. Ναι, κάπου εκεί. Ναι, κάπου εκεί. Κάπου εκεί πέρα. Ναι. Μπαίνεις από το δίκτυό μου και παίζουμε single player. Εγώ το μεταξύ κάποιοι φίλοι μου στο σχολείο έπαιζαν single player. Δεν παίζω εγώ έτσι λίγο για πλάκα. Φτιάχνουν ένα σπίτι. Ένα πολύ απλό σπίτι. Σχεδόν δεν το παίζαν φίλοι μου. Ένας φίλος που θα βάζαμε βίντεο με αυτόν, αλλά δεν βγάλαμε. Δεν βόλεψε. Ναι, τώρα θα γίνει αποστολή και θα κάνουμε μια. Θα σας πω μετά. Αν Και τώρα δεν τον έκανε. Πήραμε και λαμπάκια. Και είδες προς το όνομα. Ναι. Να παίξουμε τα χαρτάκια. Α, ναι, τα χαρτάκια. Δεν νομίζω ότι δεν μπορώ. Εγώ το έχω κάνει όλα. Σιγά μου. Εντάξει, μπορώ. Για να παίξουμε. Λοιπόν. Λοιπόν, παιδιά. Ποιο στο διάλογο να κάνουμε. Κάνα να πούνε σου. Όχι. Θα κάνω τους πιο απλούς. Όχι. Θα κάνω τούτο που είναι συν 4, τούτον. Τούτον το παιδί. Τούτο παιδί. Το κάνω τη νυχτερίδα. Γκαμίτικα. Βλέπετε. Όπα. Το κόβω καλύτερα. 3.000 το κόβω. Με το μάτι. Περνάω. Έλα. Να ηλίθιο. Τι τώρα ρε, θα χάσω, ναι και χάνω. Είναι ίδια. Θα κάνω κι εγώ ένα χα. Άντε ρε κολονεκτερίδα, να πούμε έτσι με την πυρίτσα, να πούμε μυθισμένε.
Ναι, MVP είναι. Ναι ρε ο ηλίθιος, πώς είναι μουρτσαν... Ξέρω Αντέπτα. που δεν φαίνεται όλο εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Να κάνω. Να. Τι- Οπ. Παντόφλες είναι αυτό. Τέλος πάντων. Αυτό τι είναι το refresh. Α, για να δω τώρα πώς το λέω. Ιου. Το είχα κάνει μια φορά αυτό, βασικά αυτό είχα κάνει. Τι είναι αυτό. Άσε δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Και αυτό το είχα κάνει. Αυτό είναι ωραίο, μου αρέσει. Τι είναι. Σου βγάζει εδώ πέρα ποια αποστολή είναι με εκείνο να παλεύεις. Τι είναι? Κατευθείαν. Πιο εύκολο. Α, κατευθείαν τις κάνει. Συμφωνώ, αυτό. Για να κάνουμε κανένα αποστολούλα. Εδώ 4-10. Κάνουμε αυτή που είναι 6. Θα κάνουμε το χοντρό και με παντοφλίτσες. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω τώρα. Και είχα χτίσει ένα σπίτι στην αρχή. Μετά βρήκα το χορηγουδάκι και έχτισα μέσα. Δεν έχει ένα πηγαδάκι μέσα. Εκεί πέρα έχτισα ένα σπίτι. Είχα μια τρύπα και έχτισα ένα σπίτι. Χτίσαμε ένα VIP, ένα VIP Home. ναι, σπίτι που πουλήθηκε, sold. Anyway, από σένα. Anyway, θα χτίσουμε κι άλλα 10. 6. Δεν νομίζω. Όχι, νομίζω, πιο μετά. Χτίσαμε και ένα γήπεδο. Βασικά το τελείωσα εγώ, για να ξέρεις. Ναι, αλλά θέλω να μου βρεις το ζελεδάκι. Τι ζελεδάκι, το σάινο. Ναι, ρε. Για να παίξουμε. Και θα παίξουμε, θα φτιάξουμε PvP arena. Πώς είπαμε. Δηλαδή θα έχουμε τζατζάμια, έτσι θα το έχουμε περιφραγμένο. Θα έχουμε 2 chest. Θα έχει μέσα το kit diamond, το sword, τα πάντα. Θα έχει και skeletons, θα έχει μετά spiders. Και μετά θα πάει στα αυγά, στο πάτωμα και θα τα χτυπάς. Ναι. Αυτό θα το PvP. Το ξοβολία. Το ξοβολία. Ναι, θα τη φτιάξεις μετά αυτήν. Δεν σας πω πώς θα γίνει, θα τα δείτε όλο στο βίντεο. Και πιο πολύ αυτό το βίντεο το έχουμε για να πάρετε ιδέες. Δηλαδή και εγώ για ένα σπίτι είχα πάρει ιδέα. Δηλαδή για το football είχα πάρει ιδέα του Sky Army. Κάνεις copyright. Copy paste. Λοιπόν, να περιμένουμε μέχρι να γίνει και... Όχι, δεν θα περιμένω. Αυτό ήταν το βίντεο. Ας κάτι να μην εγώ να σας δείχνω το κύριο Zero πιο πολύ και μπορεί να το ξαναπαίξουμε κανονικό. Λοιπόν, για το ναι, το ξέρω. Άμα μας πείτε, δεν ήμασταν πολύ προετοιμασμένοι γι' αυτό. Ναι, θα τα εξοδεύαμε όλα. Εγώ τα είχα εξοδεύσει πριν, θες πάνω. Αν μας πείτε, γράψτε μας κάτω στα comments. Άμα θέλετε να τα ξαναπαίξουμε, άμα θέλετε θα είμαστε πιο προετοιμασμένοι, θα έχουμε εδώ full για να πολεμήσουμε ρε. Ωραία, πολεμήσουμε. Και πλέον θα είμαστε full εδώ για να πολεμήσουμε. Θα εκεί πέρα εδώ το χαρτί, πώς λέγεται στη χαζομάρα, θα το έχουμε εκεί. Χάσαμε. Ναι. Πώς θα κάνω. Ναι. Κάνει τζεμουλάκια. Έχασε από ένα κορίτσι. Μου αυτό ξέρω. Δεν χάσω. Μπάμπι μου. Από ένα κοριτσάκι. Το κοριτσάκι. Εμείς ο GRN άμα θέλετε να μας βρείτε. Αν είστε GRN άμα θέλετε να μας βρείτε. Ο Πίπας. Ο Πίπας. Με είχε κάνει ατάκα αυτός. Ο Πίπας. Τέλος πάντων. Είμαστε GR1. Άμα θέλετε να ξαναπαίξουμε πείτε το. Άμα θέλετε να ξαναπαίξουμε πείτε το. Μέχρι να ξαναβγάλουμε. Τέλος πάντων. Τι χαζομάρα είπα. Άμα θέλετε να ξαναβγάλουμε πείτε το. Να ξέρουμε κι εμείς, να προετοιμαστούμε όπως σας είπα. Ναι, και η ομάδα μας. Δεν ξέρω αν το είχα πει. Ναι, η ομάδα μας εκείνη. Λοιπόν, γεια σας babies. Γεια σας.